Γιατί 90% των μηχανικών και δημιουργών επιλέγουν Autodesk. Ας το ανακαλύψουμε. Τα προγράμματα της Autodesk προσφέρουν επαγγελματικές δυνατότητες σε τιμές που μπορείτε να αντέξετε οικονομικά. Με το Civil 3D οι μηχανικοί αποκτούν ασύγκριτη υποστήριξη. Άδεια ενός έτους μόνο με 75 ευρώ. Το Maya ζωντανεύει τους κόσμους σας, ξεκινώντας από 197 ευρώ για έναν ολόκληρο χρόνο. Φοιτητές και εκπαιδευτικοί, σας έχουμε καλυμμένους με τη συλλογή Autodesk EDU PDMC. Ξεκινήστε το ταξίδι σας με μόλις 87 ευρώ το χρόνο. Το Fusion 360 είναι ιδανικό για ολοκληρωμένο σχεδιασμό σε Mac και PC. Μόνο 95 ευρώ για άδεια ενός έτους. Θέλετε περισσότερα? Δείτε το AutoCAD, το Revit, το Alias και πολλά άλλα. Όλα διαθέσιμα με άμεση online ενεργοποίηση, καθόλου αναμονή, μόνο δημιουργία. Επαγγελματική ισχύς, τώρα προσιτή και οικονομική με την Autodesk. Έτοιμοι να αναβαθμίσετε την τέχνη σας. Πηγαίνετε στο eBay και ξεκινήστε σήμερα.